Γεια σας, εγώ είμαι ο Άρης από το κανάλι Τεχνολογία GR. Σήμερα θα σας δείξω πώς μπορείτε να κάνετε ένα backup αντίγραφο ασφαλείας, δηλαδή από το Raspberry Pi. Αυτό το χρειαστείτε σε περίπτωση που εγκαταστήσετε κάτι και μετά δεν δουλεύει απολύτως τίποτα. Μπορεί να το χρειαστείτε για να επαναφέρετε το Raspberry Pi στην κατάσταση από το backup. Δηλαδή, εμείς αντιγράφουμε τώρα όλο το λειτουργικό σύστημα από το Raspberry Pi, δηλαδή το image, και θα το έχουμε σε ένα image στο τέλος. Και αυτό το image θα μπορούμε να το εγκαταστήσουμε όπως εγκαταστήσαμε το Raspberry Pi image στο βίντεο 4 σε αυτό το κανάλι. Το πρώτο που πρέπει να κάνετε είναι να έχετε κατεβάσει το Win32 Disk Imager. Το έχω δείξει και σε άλλα βίντεο, μπορείτε να το δείτε. Είναι ένα πολύ καλό εργαλείο, το έχω δείξει και στο βίντεο 4. Άμα χρειαστεί εγκατάσταση θα το κάνετε εγκατάσταση και μόλις το εκτελέσετε με δικαιώματα διαχειριστής θα σας βγάλει αυτό το παράθυρο. Εδώ θα διαλέξετε πού θέλετε να αποθηκευτεί το image που θα κάνετε αντιγραφή. Εμείς σε αυτή την περίπτωση θα διαλέξουμε την επιφάνεια εργασίας και θα το ονομάσουμε backup.img. Η κατάληξη τελεία πίσω από το όνομα, δηλαδή το backup είναι το όνομα, αυτό μπορείτε εσείς να το διαλέξετε, μπορείτε να πάρετε οποιοδήποτε άλλο όνομα θέλετε, απλά μετά από το όνομα πρέπει να λέει .img. Αυτή η κατάληξη είναι σημαντική για να το κάνουμε ένα backup δηλαδή, και πατάμε το open και κοιτάμε να μην υπάρχει αυτό το image, αυτό το όνομα, αυτό το αρχείο δηλαδή στην επιφάνεια εργασία. Τώρα πρέπει να πατήσετε read και θα πρέπει να περιμένετε. Αυτό που πρέπει να σας πω από τώρα είναι ότι αν η κάρτα μνήμης σας είναι 32 GB, το backup τότε θα είναι και αυτό 32 GB. Αν η κάρτα μνήμης σας είναι 16 GB, το backup θα είναι 16 GB. Αν έχετε μια κάρτα class 10 ταχύτητα, εννοείται πως βλέπουμε εδώ class 10 τώρα 9 Mbps ανά δευτερόλεπτο είναι. Αν θα ήταν μια πιο υψηλή class θα είχε παραπάνω, και αν ήταν μια με 4 θα είχε εδώ 4. Επίσης πρέπει να περιμένουμε κάμποσο χρόνο, και ας είναι εδώ class 10 η κάρτα μνήμης, αλλά θα πρέπει να περιμένουμε αρκετά, δηλαδή περίπου 30 λεπτά με μια ώρα. Εγώ έχω 32 GB κάρτα μνήμης. Κόβω εδώ το βίντεο μέχρι να έχει τελειώσει. Ωραία, είναι έτοιμο. Τώρα πατάμε OK, exit, και το image. Συγγνώμη, έχω δεύτερη οθόνη, γι' αυτό είναι τώρα αλλού. Λοιπόν, αυτό είναι το image. Βλέπουμε ότι έχει την κατάληξη IMG. Τώρα θα σας το δείξω. Εδώ βλέπουμε την κατάληξη IMG. Είναι όλα εντάξει. Και άμα θέλουμε να βάλουμε πάλι το αντίγραφο ασφαλείας στην κάρτα μνήμης, αυτό που κάνουμε είναι πρώτα κάνουμε επαναφορά την κάρτα μνήμης και μετά ανοίγουμε το Win32 Disk Imager. Εννοείται το δίνουμε και δικαιώματα διαχειριστή στο Win32 Disk Imager. Διαλέγουμε το image εδώ και μετά πατάμε εγγραφή. Αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω σας άρεσε. Κάντε ένα like, ένα subscribe. Γεια σας!